καλημέρα στην ομάδα μου και σε όλη την Ελλάδα. Από ό,τι βλέπετε πίσω μου, καταλάβατε που βρίσκομαι και που ακριβώς. Πάνω από τον τάφο της γυναίκας μου και της κόρης μου, από το καινούριο μου σπίτι, και το εννοώ. Γι' αυτό βλέπετε αυτό το πουτανίστικο χαμόγελο εδώ και 2 μέρες, γιατί την είχα πάρει την απόφασή μου για να βγάλω τη θηλιά από το λαιμό μου. Κόμισα Κοντογιάννη, μέσα από την καρδιά μου, και εγώ και η γυναίκα μου Μαρία και η κόρη μου η Φεστιάδα σε ευχαριστούμε που αυτή τη στιγμή, μετά τη συνέντευξη που μου πήρες, με έχεις κάνει το μεγαλύτερο στάρ της Ελλάδας. Ό,τι δεν κατάφερα σε εκείνα τα 2 χρόνια που ασχολήθηκα με τον κινηματογράφο, το κατάφερες εσύ μέσα σε 1 μήνα, για να με φέρεις στο στούντιο και να μου πάρεις συνέντευξη. Είμαι πολύ ευτυχισμένος, πολύ χαρούμενος. Το βλέπατε εδώ και 2 μέρες κάποια αλλαγή. Πουτανίστικο χαμόγελο. Εδώ πλέον θα είναι το καινούργιο μου σπίτι. Σας το έλεγα. Και σας έλεγα ότι σήμερα θα σας ανεβάσω βίντεο με τίτλο «Απόδειξη». Εδώ τελειώσανε όλα και εδώ ξαναρχίσανε όλα. Εδώ τελειώσανε όλα πριν 8-9 χρόνια και εδώ ξαναρχίσανε όλα πριν 8-9 χρόνια. Κόμισα Κοντογιάννη, αυτό που έχει συμβεί αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, γιατί μιλήσαμε το πρωί στο τηλέφωνο, ήτανε για αυτό που είπα ότι έκανα πάνω εδώ πέρα στον τάφο της γυναίκας μου και της κόρης μου. Εκεί καθόντανε 1 εβδομάδα και προσπαθούσε να με κρατήσει στη ζωή αυτή η γυναίκα. Σε αυτό τον τάφο δίπλα καθόντανε. Όταν με έβλεπε και είπαμε, χρησιμοποίησε το τελευταίο της χαρτί. Όλα επανήλθαν τώρα και σας τα λέω. Χρησιμοποίησε το τελευταίο της χαρτί για να με σώσει. Όχι με την πράξη, με αυτό που μου είπε. Η πράξη ήταν το τελευταίο. Πολύ θα ήθελε να σε νιώσει η γυναίκα σου μέσα της
μέσα από το δικό μου κορμί. Πολύ θα ήθελε να σε νιώσει η γυναίκα σου μέσα της, μέσα από το δικό μου κορμί. Και το πήρανε οι άλλοι, βάλαν τους χυδαίους τίτλους και χωρίς να το καταλάβουνε με κάνανε το μεγαλύτερο στάρ της Ελλάδας. Αν αυτή τη στιγμή με βλέπετε μπροστά σας ζωντανό, να με ακούτε, να μου μιλάτε, ήταν αυτό που είπε και όχι πράξη. Όπως σας το λέω. Αυτό είναι πλέον το καινούργιο μου σπίτι. Σας είπα, το έχω ξανακάνει. Να το φαγητό μου, από τον κύριο Ανέστη. Να το ψωμάκι μου. Να το και το νεράκι μου. Καφέ δεν έχω, αλλά ξημερώνει. Κυριακή αύριο, έχει μνημόσυνα. Από καφέ σε καφέ θα πηγαίνω. Κουλουράκια, κόλυβα. Και όσα κουλουράκια περισσέψουνε, θα τα μαζεύω σε μια σακούλα να έχω να τα πίνω με τον καφέ μου και να τα τρώω. Τον καφέ μου. Κοιτάξτε γειτονιά. Ησυχία. Έχει και ένα υπέροχο φεγγάρι. Εσείς νομίζετε ότι κοροϊδεύω. Σας το έλεγα. 2-3 μέρες. Όχι, θα κάτσω να κατάληξω στο ψυχιατρίο. Γιατί μου κλέψαν τα λεφτά. Όχι, θα κάτσω να σφίγγει η θηλιά στο λαιμό μου απελπιστικά. Σας το έλεγα. Να τη λύση, λύσεις υπάρχουν. Και αν με πάρουν είδηση αύριο οι χήρες, και να δείτε τι έχει να γίνει. Όταν το σφυρίξουνε κάτω, παρέλαση θα γίνεται εδώ πέρα. Χήρες, ζωντοχήρες, ελεύθερες. Πηγαίνει το μυαλό σου στο πονηρό. Άρχισαν και μου στέλνανε στο Messenger κάτι καινούρια. Τα βίντεό σου και αυτά που λες είναι ήδη στην ασφάλεια Σάμου και από εκεί θα πάνε στην εισαγγελέα. Γιατί τι έκανα. Τι έκανα. Μέσα από τα βίντεό μου τα έβαλα με τα τρόλ, τις παλακίδες και τις γκέις. Τι έκανα. Στείλτε τα. Στείλτε και αυτό. Ποιος θα έρθει να με πάρει πάνω από τον τάφο της γυναίκας μου και της κόρης μου. Και γιατί. Για ποιο λόγο. Αυτό θα είναι πλέον το σπίτι μου. Εδώ θα κοιμάμαι. Εδώ θα τρώω. Εδώ θα πίνω τον καφέ μου. Μπορεί να σκεφτείτε καλά, δεν κλαις. Έκλαψα πριν το βίντεο.
Δεν φαντάζεστε πόσο ευτυχισμένος είμαι αυτή τη στιγμή που είμαι κοντά στη γυναίκα μου και την κόρη μου. Μέχρι να πάω ολοκληρωτικά κοντά τους. Κόμισε Κοντογιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και δεν πρόκειται να δώσω συνέντευξη σε καμία άλλη δημοσιογράφο, σε κανέναν TikToker, σε κανέναν YouTuber. Εσύ με έκανες στάρ. Μόνο σε σένα θα δίνω συνέντευξη, κοριτσάκι μου. Δεν είναι τυχαίο που έκανα σήμερα αυτά τα κοτσιδάκια. Τα έκανε η γυναίκα μου κάθε μέρα. Και ήθελα να με δει σήμερα. Και με βλέπει. Και νιώθω μία ενέργεια. Νιώθω μία ενέργεια αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε πως λάμπω. Είμαι πάνω από τον τάφο της γυναίκας μου και της κόρης μου και λάμπω. Γιατί ξέρω πως νιώθει και αυτή και το παιδί. Αυτή που βλέπει τον άντρα της και το παιδί που βλέπει τον μπαμπά της. Και θέλετε να σας πω κάτι συγκλονιστικό? Έχω κάνει για 30 χρόνια σύζυγος και για 11 μήνες πατέρας. Έχω κάνει για 30 χρόνια σύζυγος και για 11 μήνες πατέρας. Συγκλονιστικό. Σας καλωσορίζω από το καινούργιο μου σπίτι. Δεν θέλω να δω κανένα στενάχωρο σχόλιο. Καμία στενάχωρη αντίδραση. Κοίταξα γιατί είδα μια γατούλα. Να έχουμε και το νου μας. Θα φέρω και την Καραμέλα. Έχει κάτι γατούλες εδώ πέρα. Μύρισαν το παστίτσιο. Αλλά μου πετάχτηκε ξαφνικά από τη γωνία από τον τάφο. Εντάξει, σκιάχτηκα λίγο. Θα τα έχω αυτά στην αρχή. Όχι, δεν φοβάμαι. Δεν φοβάμαι. Εδώ πέρα η άμυνά μου είναι η γυναίκα μου και η κόρη μου. Να φοβηθώ τι? Κοιτάξτε, ατμόσφαιρα. Κοιτάξτε γειτονιά. Είμαι πολύ ευτυχισμένος. Αυτό είναι το καινούργιο μου σπίτι. Αυτό είναι το καινούργιο μου σπίτι, παιδιά. Σας το έλεγα. 2 μέρες με βλέπετε με ένα πουτανίστικο χαμόγελο. Γιατί ήξερα ότι από σήμερα θα βρίσκομαι εδώ πέρα. Κοντά στη γυναίκα μου και στην κόρη μου. Ποτέ δεν βλέπατε αυτή την ευτυχία στο πρόσωπο στα βίντεο μου. Βλέπατε μια ένταση. Βλέπατε μια ένταση, θυμό. Κοιτάξτε σήμερα. Κόμισα Κοντογιάννη, δεν φαντάζεσαι πόσο ευτυχισμένο με έχεις κάνει. Που με έκανες το μεγαλύτερο στάρ. Και πού να δεις, όταν θα έρθω να σου δώσω τη δεύτερη συνέντευξη, τι έχει να γίνει. Γιατί κλείνοντας τη συνέντευξη θυμάσαι τι σου είπα.
Τίποτα δεν είπαμε. Τίποτα δεν είπαμε. Κανείς δεν θα με πάρει πλέον από εδώ πέρα, από τη γυναίκα μου και την κόρη μου. Ήρθα και θα μείνω. Ήρθα και θα μείνω. Δεν τα θέλω τα σπίτια. Δεν τα θέλω τα λεφτά. Τίποτα δεν θέλω. Την ευτυχία θέλω που νιώθω αυτή τη στιγμή, που βρίσκομαι 1 μέτρο από τη γυναίκα μου και την κόρη μου. Υποκλίνομαι σε αυτή τη γυναίκα. Εύχομαι να τη δω. Υποκλίνομαι σε αυτή τη γυναίκα, σε αυτό που είπες. Που είπε. Πολύ θα ήθελε να σε νιώσει η γυναίκα σου μέσα από το δικό μου κορμί. Καταλάβατε τι μου είπε? Αυτό μου είπε για να με βλέπετε σήμερα εσείς και να με ακούτε. Όπως σας άνοιξα το σπίτι μου και το είδατε πριν 1 εβδομάδα, σας ανοίγω πλέον το καινούριο μου σπίτι. Είμαι πολύ ευτυχισμένος. Σας αγαπώ πολύ όλους. Και για άλλη μια φορά σας λέω, μη δω στενάχωρο σχόλιο. Κοιτάξτε με. Κοιτάξτε με. Με έχετε ξαναδεί έτσι? Σήμερα βλέπετε έναν διαφορετικό πάνω. Ένα διαφορετικό πρόσωπο. Το βλέπετε? Καληνύχτα. Καλό ξημέρωμα. Όλα εδώ τελείωσαν. Όλα εδώ ξεκίνησαν. Και από εδώ ξαναξεκινάνε. Γιατί έχουμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Καληνύχτα. Καληνύχτα.